σύζυγό μου ζήτησαν να έρθω εδώ και να κάνω μια ομιλία κατανοητή από το κοινό για φιλανθρωπικό σκοπό. Και εγώ είπα, γιατί όχι. Αφού πρέπει να κάνω ομιλία, θα κάνω ομιλία. Εμένα δεν είναι. Δεν έχω βεβαίως τον τίτλο καθηγητή πανεπιστημίου, όπως δεν έχω και κανέναν άλλο επιστημονικό τίτλο, αλλά χειρίζομαι θέματα επιστημονικής φύσεως επί 30 ολόκληρα και συνεχή χρόνια. Και μάλιστα σε βάρος της υγείας μου. 30 ολόκληρα και συνεχή χρόνια χειρίζομαι μόνον αυστηρός και επιστημονικά θέματα. Αδυναμία μου, η διανόηση και ο στοχασμός. Κατά καιρούς γράφω και επιστημονικά άρθρα, ενδεχομένως όχι απόλυτα επιστημονικά, αλλά συγχωρήστε με για την έκφραση σχεδόν επιστημονικά. Τώρα τελευταία μάλιστα έγραψα και ένα μεγάλο άρθρο με τον τίτλο «Οι επιζήμιες επιπτώσεις της ζωής ορισμένων εντόμων στη ζωή του ανθρώπου». Αυτό το άρθρο άρεσε πολύ στις χώρες μου. Ιδιαιτέρως δε το σημείο που αναφερόταν στους κοριούς. Εγώ όμως μόλις το διάβασα άλλο με προσοχή, το έσπασα. Γιατί πια χρησιμότητά του. Ό,τι και να γράψεις όπως και να το γράψεις, άμα δεν έχεις κόρια τους κοριούς, δεν κάνεις τίποτα. Για παράδειγμα, εμείς έχουμε κοριούς, ως και μες στην ουρά του πιάνου. Και τώρα ας περάσω στο θέμα της απόψινής μου ομιλίας. Είναι οι βλαβερές συνέπειες του καπνού. Οι βλάβες που προξενούνται στον άνθρωπο από τη χρήση του καπνού. Εγώ βεβαίως οφείλω να σας ομολογήσω πως είμαι καπνιστής, αλλά η σύζυγός μου μόνο ανακοίνωσε πως πρέπει να κάνω μια ομιλία για τις βλαβερές συνέπειες του καπνού. Ένα θέμα που από μόνο του με δεσμεύει να μην μιλήσω γι' αυτό, αλλά αφού πρέπει να κάνω ομιλία για τον καπνό, θα κάνω ομιλία για τον καπνό. Εσείς δε κυρίες και κύριοι, παρακαλώ να αντιμετωπίσετε την ομιλία μου με τη δέουσα σοβαρότητα για να αποφύγουμε κάθε δυσάρεστο παρατράβητο. Και όποιος από εσάς δεν επιθυμεί να παρακολουθήσει μια αυστηρός επιστημονική ομιλία, παρακαλώ να τα μαζέψει από τώρα και να πάει στο σπιτάκι. Υπάρχουν γιατροί στο ακροατήριο. Εάν ναι, παρακαλώ να έχω την προσοχή σας, κύριοι, διότι η ομιλία μου θα σας προσφέρει αρκετές πληροφορίες. Ο καπνός, κατά γενική ομολογία, έχει με βλαβερές συνέπειες, αλλά χρησιμεύει και στην ιατρική. Παράδειγμα, τοποθετήστε μια μύγα μέσα σε μια ταμπακέρα. Δεν λέμε τη μύγα. Τοποθετήστε λοιπόν μια μύγα μέσα σε μια ταμπακέρα. Τι θα συμβεί? Η μύγα θα πέσει νεκρή. Και γιατί αυτό? Διότι θα πάθει νευρικό κλονισμό. Ο καπνός, κατά γενική ομολογία, είναι φυτό. Ναι, το γνωρίζω. Όταν ανεβαίνω στο βήμα να μιλήσω, το μάτι μου ανοιγοκλίνει νευρικά. Το δεξί μου μάτι. Μην δίνετε σημασία, έχετε τη συγκίνηση. Αλλά γενικά, είμαι και νευρικός άνθρωπος. Αυτό το πετάσμα στο μάτι άρχισε το 1899 στις 13 Σεπτεμβρίου, ακριβώς την ημέρα που η σύζυγός μου έφερε στον κόσμο την τέταρτη κόρη μας, τη Βαρβάρα. Όλες μας οι κόρες, 13 του μηνός έχουν γεννηθεί. Αλλά ο χρόνος που έχω στη διάθεσή μου είναι περιορισμένος και δεν θα έπρεπε να ξεφύγω από το θέμα της απόψινής μου ομιλίας. Πρέπει να σας πω ότι η σύζυγός μου έχει σχολή μουσικής και παράλληλα έχει οικοτροφείο. Όχι ακριβώς οικοτροφείο δηλαδή, αλλά κατά κάποιο τρόπο κάτι παρόμοιο. Πρέπει να σας εξομολογηθώ πως η σύζυγός μου παραπονιέται συνεχώς για τα οικονομικά της. Αλλά έχει κρυμμένος Γερονάκης, καμιά 40-50 ρούβλια. Εγώ δεν έχω ούτε ένα ρούβλι, ούτε ένα καπίκι. Αλλά τι να τα λέμε τώρα αυτά. Τόσο στη σχολή όσο και στο οικοτροφείο, εγώ είμαι ο γενικός υπεύθυνος και αρμόδιος επί των οικονομικών. Βεβαίως, κάνω τις προμήθειες, επιστατώ το προσωπικό, κρατώ τα λογιστικά βιβλία, κάνω τα τρέδια των παιδιών, εξολοθρεύω όσους κορυφούς μπορώ, πηγαίνω το πόντα του σκυλάκι της γυναίκας μου, πιάνω ποντίκια. Δεν για παράδειγμα, έπρεπε να πάω αλεύρι και βούτυρο στη μαγείρισα και το απόψινο δείπνο. Διότι είχαν αποφασίσει να φτιάξουν τηγανίτες. Για να μην τα απολογώ, όταν φτιάχνουν τις τηγανίτες δηλαδή σήμερα, η σύζυγός μου έρχεται στην κουζίνα και ανακοινώνει πως 3 οικότροφοι δεν έπρεπε να φάνε τηγανίτες γιατί είχαν πριστεί αμυγδαλές τους. Διαπιστώθηκε λοιπόν πως είχαν γίνει μερικές τηγανίτες παραπάνω. Τι έπρεπε να τις κάνω? Στην αρχή η σύζυγός μου είπε να τις φυλάξουμε στο κελάρι, αλλά μετά το ξανασκέφτηκε και μου λέει «Να τις φας εσύ, σκιάχτρο». «Να τις φας εσύ, σκιάχτρο». Ναι, όταν είναι στις κακές της έτσι με λέει σκιάχτρο. Σκιάχτρο. Ή οχιά. Οχιά. Ή σατανά. Σατανά. Σατανάς. Τι να πω, γιατί? Και να σκεφτείτε πως είναι σχεδόν πάντες οι κακές της. Οπότε δεν τις έφτασε τις κακές. Τις καταπρόθεσα, τις κατάπια μάτια. Γιατί
είμαι σχεδόν πάντα πεινασμένος. Χθες, για παράδειγμα, δεν μου έδωσε να φάω ούτε μπουκιά. Εσύ ένα σκιάχτρο δεν αξίζει να σε ταΐζω. Εσένα σκιάχτρο δεν αξίζει να σε ταΐζω. Είπε. Αλλά νομίζω ξέφυγα λίγο από το θέμα της απόψινής μου ομιλίας. Συνεχίζω. Αν και νομίζω ότι θα προτιμούσατε να ακούσετε ένα ρομαντικό τραγούδι. Είναι ένα κομμάτι συμφωνικής μουσικής. Ή μια άρια. Στις μάχες στην Αντάρα, προχώρα εσύ και πάρα. Αλήθεια, ξέχασα να σας πω ότι εκτός από γενικός υπεύθυνος είμαι και καθηγητής στη σχολή της σύζυγου μου, βεβαίως. Διδάσκω μαθηματικά, φυσική, χημεία, ιστορία, σολφές, λογοτεχνία και τα διάφορα. Βεβαίως, οφείλω να ομολογήσω πως η σύζυγός μου παίρνει εξαιρετικό μισθό για τα μαθήματα μουσικής, χορού και τραγουδιού. Παρόλο που την ίδια των μαθημάτων αυτών την καλύπτω εγώ. Η σχολή μας βρίσκεται σε ένα διέξοδο δρομάκιο που ονομάζεται Οδός 5 Σκύλων. Εμείς είμαστε στον αριθμό 13. Ο λόγος που μου συμβαίνουν τόσες ατυχίες είναι μάλλον ότι κατοικώ στον αριθμό 13. Και οι κόρες μου γεννήθηκαν όλες τις 13 του μηνός. Νομίζω σωστό είπα. Και το σπίτι μας έχει 13 παράθυρα. Τέλος πάντων, όποιος ενδιαφέρεται να μιλήσει με τη σύζυγό μου μπορεί να τη βρει στο σπίτι οποιαδήποτε ώρα. Όσο δε για το διαφημιστικό φυλάδιο με το πρόγραμμα της σχολής, αυτό διατίθεται στο θηρορείο την τιμή των 30 καπικιών. Αν θέλετε, έχω μερικά μαζί μου, Μόνο 30 καπίκια το ένα, θέλετε. Κανένα. Λοιπόν, 20 καπίκια. Κύριμα, ναι, στον αριθμό 13. Και τίποτα δεν μου πάει καλά. Τόσο γερνάω, τόσο απολαύω. Να, ορίστε. Αυτή τη στιγμή βλέπετε έναν άνθρωπο, ο οποίος κάνει μια ομιλία και δείχνει ευτυχισμένος και ευχάριστος. Όμως μέσα μου αισθάνομαι χάλια. Θέλω να ουρλιάξω. Να πάω στον Αγίστο και ακόμα παραπέρα. Δεν έχω κανέναν να ανοίξω την καρδιά μου και σαν να θέλω να βάλω τα κλάματα. Θα μου πείτε, οι κόρες μου τι. Πάω να τους πω κάτι και αυτές αρχίζουν και γελάνε. Έχω 7 κόρες. Η Άννα, η μεγαλύτερη, είναι στα 27 και η μικρότερη στα 17. Κυρίες και κύριοι, είμαι δυστυχισμένος και έχω καταντήσει ένα ζώο, ένα μηδενικό. Όμως αυτή τη στιγμή βλέπετε το πιο ευτυχισμένο πατέρα του κόσμου. Αυτό θα έπρεπε να μου κάνω κάτι και δεν τολμώ να αυτό το αντίθετο. Να ξέρετε μου. Με τη γυναίκα μου είμαστε παντρεμένοι 33 χρόνια. Που ομολογώ πως είναι τα καλύτερα ζωή μου. Όχι ακριβώς τα καλύτερα, αλλά άμα το δούμε γενικότερα. Τέλος πάντων, θέλω να πω πως όλα κύλησαν σαν μια ευχάριστη γαμό του. Νομίζω δεν έχει έρθει. Ναι, δεν έχει έρθει. Άρα μπορώ να λέω τι θέλω. Ομολογώ πως τη φοβάμαι. Τη φοβάμαι όταν με κοιτάζει. Που λέτε, όλες οι κόρες μου έχουν μείνει ανήπαντρες, διότι είναι πολύ ντροπαλές και άντρες είναι δύσκολο να τις πλησιάσουν. Στη γυναίκα μου πάλι δεν της αρέσουν κοινωνικές συγκεντρώσεις και ποτέ κανένα δεν καλεί στο σπίτι μας για φαΐ. Είναι τσιγκούνα, μίζερη και κακότροπη γυναίκα. Αυτός είναι και ο λόγος που ποτέ κανένας δεν πατάει το φώτι στο σπίτι μας. Θα σας πω ένα μυστικό. Τα Χριστούγεννα και το Πάσχα μπορεί κάποιος να δει τις κόρες μου να πηγαίνει στο σπίτι της θείας τους. Η θεία τους, η Νατάλια Σιμιώνοβα, είναι μεγάλης ηλικίας και μου φέρει από ρευματισμούς. Φοράει ένα κίτρινο φόρο με μαύρες βούλες και άμα τη δεις από μακριά, είναι λες και είναι γεμάτη κατσαρίδες. Στο σπίτι της προσφέρει ποτάκια αναψυκτικά και όταν λείπει η γυναίκα μου μπορεί να έρθει κάποιος στο κέφι πίνοντας όσο θέλει. Εγώ βέβαια μεθάω με το πρώτο ποτήρι. Και τότε αρχίζω και χαλαρώνω. Και αισθάνομαι υπέροχα. Όμως μέσα μου αισθάνομαι και μία θλίψη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόση θλίψη. Για κάποιο λόγο θυμάμαι τον εαυτό μου στα νιάτα μου και μου έρχεται να το σκάσω. Ναι, να το σκάσω. Να πάω στον Αγίστο και ακόμα παραπέρα. Να το σκάσω, να το παρατήσω όλα και να μιλήσω να κοιτάξω πίσω μου. Να πείτε, να πάω πού, οπουδήποτε. Αρκεί να ξεφύγω από αυτή την ποταπή, την ηλίθια ζωή που έχει καθίσει σε ένα γερόντο ηλίθιο. Να ξεφύγω από τη μίζερη, την αμφέσια γυναίκα που με βασανίζει 33 ολόκληρα χρόνια και να ξεφύγω και από τα μαθήματα της μουσικής, την κουζίνα, τα λεφτά της γυναίκας μου και από αυτή τη μικρόψυχη ζωή που κάνουμε. Και να βρεθώ από μακριά. Στη μέση ενός αγρού και να κοιτάζω τον αχαμή ουρανό σαν στήλο, δέντρο
ή σκιάχτρο. Και να κοιτάζω το λαμπερό φεγγάρι όλη νύχτα. Και να ξεχάσω. Να ξεχάσω. Τι ωραίο που θα ήταν να μην θυμάμαι τίποτα. Τώρα ξέρετε, θα ήθελα να βγάλω από πάνω αυτό το άθλιο που έλειπε που φορούσα πριν 33 χρόνια και φοράω και σήμερα στην ομιλία που κάνω. Να! Είμαι κι εγώ ένα άθλιο που έλειπε που σκούλησε και σε φέρει σαν αυτό το γυλαίκο. Εγώ δεν έχω ανάγκη από αυτά. Εγώ είμαι αγνότερος από αυτά. Καθαρότερος από αυτά. Και κάποτε ήμουν έξυπνος. Είχα σπουδάσει στο πανεπιστήμιο. Είχα τα όνειρά μου. Θεωρούσα τον εαυτό μου άνθρωπο. Τώρα δεν έχω ανάγκη από αυτά. Μόνο από ηρεμία, χαλάρωση και ξεκούραση. Νομίζω πως η σύζυγός του θα παρασχέσει και με κοιτάζει. Άμα έρθει και σας βρει, πείτε της πως εγώ, δηλαδή ο σύζυγός της, το σκιάχτρο, θέλω να πω πως... Άντε, στάθηκα αξιοπρεπώς στο δύνατο μιλητή. Με δεδομένο το γεγονός πως ο καπνός περιέχει το φοβερό δηλητήριο το οποίο σας ανέφερα, σας τονίζω πως σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να καπνίζετε. Για να καταλήξω, ελπίζω πως, τέλος πάντων, η ομιλία μου για τις βλαβερές συνέπειες του καπνού θα σας αποβεί ωφέλιμη. Αυτά. Dixit et animam levade.